Την πρώτη πρωινή ώρα της 1ης Απριλίου 1955, η σιγή 8 αιώνων δουλείας που κάλυπτε την Κύπρο διακόπηκε από τις εκρήξεις που προκάλεσαν οι αγωνιστές της νεοσύστατης Εθνικής Οργάνωσης Κυπρίων Αγωνιστών, ΕΟΚΑ. Πολυγραφημένη προκήρυξη που κυκλοφόρησε σε χιλιάδες αντίτυπα πληροφορούσε τον κατάπληκτο κυπριακό λαό. Με τη βοήθεια του Θεού, με πίστην εις τον τίμιον αγώνα μας, με τη συμπαράσταση ολοκλήρου του ελληνισμού και με τη βοήθεια των Κυπρίων, αναλαμβάνομεν τον αγώνα δια την αποτείναξη του αγγλικού ζυγού. Έλληνες, όπου και αν ευρίσκεστε, ακούσατε τη φωνή μας. Εμπρός, όλοι μαζί, για τη λευτεριά της Κύπρου μας. ΕΟΚΑ, ο αρχηγός Διγενής. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ, με πολιτικό ηγέτη τον Εθνάρχη Αρχιεπίσκοπο Μακάριο Τρίτο και στρατιωτικό αρχηγό τον Γεώργιο Γρίβα Διγενή, αποτελεί το επιστέγασμα μακροχρόνιων αλλά ατελέσφορων ειρηνικών αγώνων του κυπριακού λαού για την ελευθερία του. Το 1878 οι Κύπροι υποδέχτηκαν τους Άγγλους ως ελευθερωτές, πιστεύοντας ότι αυτοί σύντομα θα παραχωρούσαν την Κύπρο στην Ελλάδα, όπως έκαναν το 1864 με τα νησιά του Ιωνίου. Δυστυχώς οι ελπίδες τους διαψεύστηκαν. Για τούτο η Εθναρχία της Κύπρου, σε συνεργασία με την πολιτική ηγεσία του κυπριακού λαού, άρχισε νωρίς πολιτικό αγώνα με υπομνήματα, συνομιλίες και αποστολή πρεσβειών στη Μεγάλη Βρετανία για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Αποκορύφωμα του πολιτικού αυτού αγώνα υπήρξε το δημοψήφισμα που οργάνωσε η Εκκλησία της Κύπρου το 1950, μετά την άρνηση της αποικιοκρατικής κυβέρνησης να το αναλάβει η ίδια. Τα αποτελέσματα του επιβεβαίωναν την επιθυμία της μεγάλης πλειοψηφίας του κυπριακού λαού για ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Η αγγλική κυβέρνηση αγνόησε παντελώς τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος. Αντίθετα, ο Άγγλος πρωθυπουργός Ίντεν δήλωνε το 1953 ότι το κυπριακό θέμα ήταν για τη Μεγάλη Βρετανία κλειστό και ο Άγγλος υφυπουργός των Απικιών Χόπκινσον δήλωνε το 1954 στη Βουλή των Κοινοτήτων ότι ουδέποτε η Μεγάλη Βρετανία θα εγκαταλείψει την Κύπρο. Η αγγλική απικιοκρατική πολιτική δεν άφηνε άλλη εκλογή στον κυπριακό λαό εκτός από τον ένοπλο αγώνα. Σκοπός του αγώνα, που εξ ανάγκης πήρε τη μορφή του ανταρτοπολέμου και της παθητικής αντίστασης, δεν ήταν να νικήσει στρατιωτικά τους Άγγλους, αλλά να τους επενθυμίζει έμπραχτα ότι το κυπριακό πρόβλημα δεν είναι κλειστό για τους Κυπρίους. Γι' αυτό και ο αγώνας ξεκίνησε με δολιοφθορές και διαδηλώσεις της νεολαίας, αποφεύγοντας συστηματικά την πρόκληση ανθρωπίνων θυμάτων. Τα ανθρώπινα θύματα τα προκάλεσαν πρώτοι οι Άγγλοι, που αντί να αντιδράσουν πολιτικά, αντέδρασαν στρατιωτικά. Εξόρισαν τον πολιτικό ηγέτη του κυπριακού λαού Αρχιεπίσκοπο Μακάριο Τρίτο και άρχισαν έναν εξοντωτικό πόλεμο εναντίον του στρατιωτικού αρχηγού του αγώνα Γεωργίου Γρίβα Διγενή και των αγωνιστών της ΕΟΚΑ. Έφεραν στην Κύπρο 35.000 στρατιώτες πλήρως εξοπλισμένους, με τεθωρακισμένα και ελικόπτερα. Αποκάλεσαν τους αγωνιστές τρομοκράτες που διασαλεύουν τον νόμο και την τάξη και κήρυξαν κατάσταση έκτακτης ανάγκης, θεσπίζοντας αναχρονιστικούς νόμους. Ίδρυσαν ειδικά δικαστήρια που επέβαλαν μακροχρόνιες φυλακίσεις και καταδίκαζαν σε θάνατο όποιον είχε υπό την κατοχή του όπλο. Έκλειαν χωρίς δίκη σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως όποιον υποψιάζονταν ότι ήταν αγωνιστής. Έκαμαν χρήση μεσαιωνικών βασανιστήριων. Επέβαλαν κατοίκων περιορισμούς και ομαδικά πρόστιμα. Ανατείνασαν υποστατικά και προσπαθούσαν με χρήματα να εξαγοράζουν συνειδήσεις. Για 4 χρόνια ο κυπριακός λαός, με πρωτοπόρο την νεολαία του, πολέμησε με γενναιότητα, αυτοθυσία και ηρωισμό. Επαναλήφθηκαν τότε στην Κύπρο μερικές από τις πιο ηρωικές σελίδες της ιστορίας του ελληνισμού. Ξανακούστηκαν το «Μολόν λαβέ» και το «Ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα, αλλά περί αρετής». Ο αγώνας διεξαγόταν σε ολόκληρη την Κύπρο, στα βουνά και στους κάμπους, στα χωριά και τις πόλεις. Οι αγωνιστές χτυπούσαν και έφευγαν. Αν η ανάγκη το απαιτούσε, παρέμεναν στις θέσεις τους και αγωνίζονταν μέχρι θανάτου. Όσοι επισημένονταν από τους Άγγλους κρύβονταν σε καλά σχεδιασμένα κρυσφύγετα, σε σπίτια ή στο ύπαιθρο. Πίσω από τους αγωνιστές, ο ανώνυμος λαός τους συμπαραστεκόταν και τους κάλυπτε. Στη διάρκεια του αγώνα για την ελευθερία της Κύπρου, πρόσφεραν θυσία τη ζωή τους 108 ηρωομάρτυρες. Από αυτούς 9 απαγχωνίστηκαν στις κεντρικές φυλακές Λευκωσίας.
6 έγιναν ολοκαύτωμα στον τόπο της θυσίας τους, στο Μαχαιρά, το Δίκομο και το Λιοπέτρι. 13 πέθαναν από φρικτά βασανιστήρια κατά τη διάρκεια της ανάκρισής τους. 80 έπεσαν στα πεδία των συγκρούσεων ή σκοτώθηκαν κατά την εκτέλεση διατεταγμένης υπηρεσίας. Τα ονόματα μερικών από τους αγωνιστές αυτούς, λόγω των συνθηκών υπό τις οποίες θυσιάστηκαν, ξεπέρασαν τα σύνορα της Κύπρου και έγιναν πανελλήνια σύμβολα, όπως ο Γρηγόρης Αυξεντίου, ο Κυριάκος Μάτσης, ο Μάρκος Δράκος, ο Μιχαλάκης Καραολής, ο Ανδρέας Δημητρίου, ο Ευαγόρας Παλικαρίδης και άλλοι. Στους 108 αυτούς ηρωομάρτυρες της ΕΟΚΑ πρέπει να προσθεθούν και 50 θύματα του αγώνα που σκοτώθηκαν τυχαία ή για άλλες αιτίες, καθώς και άλλοι 80 που σκοτώθηκαν από τους Τούρκους. Όταν οι Άγγλοι διαπίστωσαν ότι με τα στρατιωτικά και τα άλλα καταπιεστικά μέτρα που χρησιμοποιούσαν δεν ήταν δυνατόν να εξουδετερώσουν την ΕΟΚΑ και να κάμψουν το αγωνιστικό φρόνημα του λαού, κατέφυγαν στην προσφυλή τους πολιτική, Διέρη και βασίλευε. Ξεσήκωσαν το τουρκικό στοιχείο εναντίον των Ελλήνων, έτσι ώστε η ΕΟΚΑ να αναγκάζεται να πολεμά συγχρόνως σε 2 μέτωπα, εναντίον και των Άγγλων και των Τούρκων. Παράλληλα ετοίμαζαν σχέδια για τη διχοτόμηση της Κύπρου, τα οποία όμως ανεστάλησαν, επειδή στο μεταξύ υπογράφηκαν οι συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου, Φεβρουάριος 1959. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ, εξαιτίας των διεθνών δεδομένων της εποχής, δεν μπόρεσε να πραγματοποιήσει το όραμα των αγωνιστών και του συνόλου του κυπριακού λαού για ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ο αγώνας του 1955 αποτέλεσε όμως μια αναμφισβήτητη νίκη του πνεύματος της ελευθερίας εναντίον της αυθαίρετης απικιοκρατίας, επιφέροντας παράλληλα την κατάργησή της και οδήγησε στην ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Κυπριακός Ελληνισμός θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα υπερήφανος για τους αγώνες και τα κατορθώματα της γενιάς του 1955. Το ιδεολογικό υπόβαθρο των αγωνιστών της ΕΟΚΑ ήταν η πίστη στο Θεό, η αγάπη στην ελευθερία μαζί με τη λατρεία για την Ελλάδα. Το πνεύμα της αγωνιστικότητας, του ηρωισμού και της αυτοθυσίας που ενέπνευσαν τα παλικάρια της ΕΟΚΑ χρειάζεται ιδιαίτερα σήμερα και η ημικατεχόμενη πατρίδα μας. Ο Κυπριακός Ελληνισμός θα επιβιώσει φυσικά και εθνικά στη γη των πατέρων και των ηρώων του, αν αναβαπτίζεται καθημερινά στο πνεύμα του αγώνα της ΕΟΚΑ.